Είμαστε κουρασμένοι, είμαστε επηρεασμένοι, είμαστε επηρεασμένοι, είμαστε επηρεασμένοι, είμαστε επηρεασμένοι, είμαστε επηρεασμένοι, είμαστε επηρεασμένοι, είμαστε επηρεασμένοι. Είμαστε επηρεασμένοι, είναι θέμα ότι δεν το περιμένεις. Πολυμηχανός Αριστοτέλης, δεν προσφέρεις αλλά μόνο θέλεις. Να ξέρεις δεν είμαι για να με παίξεις δύο λέξεις ή θα σου φέξει. Αν δεν κάνουμε ζέψη αποφρά όλα πιο γλυκιά η γεύση. Τιμή μιας νύχτας για κάτι είσαι σεξι. Είμαστε κουρασμένοι, κανείς δεν θα μας περιμένει. Όμως δεν μπορείς άλλο κανείς να μένει. Είμαστε σκοτωμένοι, μας είπαν oh my god δεν κυλκενεί. Μέσα όμως είμαστε κοινοί. Yeah, yeah. Κι όλοι μας πέρασαν, ευκαιρία που μας κέρασαν. Από την κούραση όμως μας ξέρασαν. Όλους τους ακύρωσαν, όμως δεν μπορούμε άλλο τα. Είμαστε επηρεασμένοι, είμαστε κουρασμένοι, είμαστε επηρεασμένοι, είμαστε κουρασμένοι, είμαστε επηρεασμένοι, είμαστε κουρασμένοι. Και άμα δεν με θέλεις, άντε να πω τι έχεις. Μας επηρεάζουν με τα λόγια τους, μας πληγώνουνε πίσω πάω μόνος μου. Δεν ξέρω πως αλλά επηρεάζομαι από τα άτομα που έχω κοντά μου. Δεν έχω θέμα με αυτούς αλλά έτσι συνδέομαι με κακό. Και άμα δεν μπορώ να ελέγξω τι κάνω δεν ξέρω άμα άλλο μπορώ. Και φοβάμαι να πω ότι με πονάει ότι η τοξικότητα έτσι υπάρχει. Γιατί ούτε αστείο φοβούμαι να κάνω ελεύθερο λόγο ή όχι δεν ξέρω άλλο αν ζω. Και θέλω να κλάψω και είμαι ρεζίλη. Η ζήλια υπάρχει και τώρα με θλίπτει δύο αδύναμοι κρίκοι δεν κάνουνε σκληρό. Το κατάλαβα τώρα αργά όμως έχω σπάσει. Δεν με σέβεσαι πάλι το κακό μου θέλεις. Το ξέρεις καλά εσύ δεν παίρνανε πληγές ψωρά ακόμα υπάρχει. Και τώρα δεν ξέρω αν με σέβονται οι άλλοι. Εραστικά κοινωνικά κομπολό. Η ζωή πάει καλά πίσω σας καταπάει. Αυτή γιατί όλα γίνονται μονάχα σε εμάς. Η απάντηση είναι όλοι περνάμε κακά. Στην ψυχολογία που έχουμε είμαστε μόνο εμείς. Ζήτα στον διπλανό σου βοήθεια με προσφέρει κάτι να σου πει. Ώστε να μην είμαστε επηρεασμένοι άλλο πια. Ναι, όμως για την ώρα είμαστε επηρεασμένοι, είμαστε κουρασμένοι, είμαστε επηρεασμένοι, είμαστε κουρασμένοι, είμαστε επηρεασμένοι, είμαστε κουρασμένοι. Και άμα δεν με θέλεις, άντε να πω τι έχεις. Άμα στην πόρτα πάντα έχεις νέματα, πως θες να μάθεις κόσμο τα μαθήματα. Επειδή πάντα ήταν από πάθημα, όχι από σκότωμος και από θύματα. Αλλάζετε, αφήνετε αυτούς που σε στήριξαν στα αποθέματα. Και μετά λέτε γιατί σας λένε από παιδί ότι έχετε θέματα. Η ζωή μου είναι ένα θέαμα που ακούσα από ήχο. Λάθος η φράση να πάω στην τάξη. Σε χρησιμοποιούνε για πατάκι και σπάς με τη μία σαν το πατατάκι. Κάνεις το μάγκα από το παιδάκι τουλάχιστον δέξου τι πάει. Έχετε κουράσει δεν ζω για τους άλλους τώρα μόνο ζω για μένα. Επηρεάστηκα και πιαστικά στο καθένα τα χέρια. Είμαστε επηρεασμένοι, είμαστε κουρασμένοι, είμαστε επηρεασμένοι, είμαστε κουρασμένοι, είμαστε επηρεασμένοι, είμαστε κουρασμένοι. Και άμα δεν με θέλεις, άντε να πω τι έχεις. Είμαστε κουρασμένοι, είμαστε επηρεασμένοι, είμαστε επηρεασμένοι, είμαστε επηρεασμένοι.